Οι καρομαραγοί στην Ελλάδα είναι γύρω στους 5 με 6, δεν υπάρχουν άλλοι. Γι' αυτό σας συνιστώ, αν βρείτε δουλειά να γίνετε καρομαραγός, θα είσαστε ένας από τους δισεύρητους που θα υπάρχουν. Αυτός εδώ είναι ο συνταξιούχος, εγώ. Αυτός είναι ο Μυτιληνιός, του Φώτη κοντά, ένας ο Δημήτρης. Αυτός είναι ο Γιώργος ο Ψαρό. Και αυτή είναι η αδερφή Καρύπη, οι οποίοι είναι ντεμπέλιδες, δεν δουλεύουν. Εντάξει, 4 είναι όλοι. Εγώ έχω σταματήσει καιρό. Ο Καλαφάτης είναι και καραομαραγός. Ο Καλαφάτης είναι αυτός που βάζει το βαμβάκι ανάμεσα στα ξύλα. Είναι ο καραομαραγός την κάνει τη δουλειά αυτή. Από εδώ μέχρι... Ναι, θέλει τέχνη αυτό, ειδική τέχνη είναι. Αυτό θα το μαθαίνεις στην πορεία, πώς το κάνεις. Αφού πιάσεις δουλειά, μαθαίνεις και το Καλαφάτη πώς γίνεται. Είναι το πιο ακριβό κομμάτι της δουλειάς, διότι από εδώ μέχρι εκεί που είσαι εσύ τα 2 μέτρα μπορεί να πάρεις και 1000 δραχμές για να το φτιάξεις. Αλλά έχει και αυτό μια τέχνη. Εντάξει. Είναι μια τέχνη όλο μόνο. Ναι. Γι' αυτό λέμε ότι ο καραομαραγός θα διαμορφώσει το χώρο που θα γίνουν οι κουζίνες, οι νηπτήρες και όλα τα σχετικά, αλλά και περισσότερο το χώρο στα όργανα που χρειάζεται ένα σκάφος για να έχει. Όπως και στα κρεβάτια. Ένα κρεβάτι, αν το φτιάξει ο καραομαραγός, δεν πάει αγοράσει απ' έξω ένα κρεβάτι για να το βάλει μέσα. Ο καραομαραγός θα το φτιάξει. Ή ο καραομαραγός του εσωτερικού χώρου. Έχει και καραομαραγούς που είναι του εσωτερικού χώρου, οι οποίοι κάνουν τύπου επιπλοκαταστάσεις και πατώματα και το κατάστρωμα αυτό είναι του καραομαραγού. Του εσωτερικού χώρου το πάτωμα κάτω είναι του επιπλοκαραομαραγού. Αλλά είπαμε, κάθε πριονιά που θα κάνετε πρέπει να τη μελετάτε, διότι αν το κόψεις κοντό την πάτησες. Έχασες το ξύλο και είναι πανάκριβο. Αν είναι το κόψεις μακρύ, πρέπει να μετρήσεις τόσο πολύ, γιατί βάζεις τον τροχό και τρίβεις, και εκεί πρέπει να ξέρεις τον τροχό πώς θα τον πιάσεις στα χέρια σου. Αλλιώς δεν τον πιάνεις καθόλου. Γιατί αν θα πάει ο τροχός λοξά και το φάει μονόπατα σε μια γωνιά, μετά θα χάσει και εκεί πέρα. Και να το ισιώσεις δεν θα πετύχεις τίποτα. Την έχεις πατήσει. Δεν κολλάει το πριονίδι να ξαναγίνει ξύλο. Καταλάβατε. Και υπάρχει και ένα άλλο πράγμα το οποίο πρέπει να κάνετε αποθηκευτικούς χώρους. Δηλαδή, εγώ εδώ το πλάι ήταν ένα κομμάτι, άχρηστο είναι αυτό. Εγώ το εκμεταλλεύτηκα, έβαλα ένα κόντραμπλαγέ και έβαλα ένα τζαμάκι να τα διατηρώ, τα γέρνω, να μην μου φεύγουν τα πράγματα έξω. Αυτά όλα είναι μέχρι εδώ το σκάφος. Από εδώ και κάτω είναι η πατέντα του καραομαραγού. Μπράβο. Κατάλαβες. Αν ο καραομαραγός δεν είναι το μυαλό του στην πατέντα, πρέπει να κάτσει να βάζει σχέδιο κάτω και να το βγάζει. Να πάει στον κύριο που είναι ναυπηγός, να του πει βγάλε μου ένα σχέδιο το χώρο 1 μέτρο επί 30 επί 40, τι μπορώ να κάνω. Το κατάλαβες. Πρέπει να πάρεις οδηγίες από ανώτερο πλέον. Από άλλο μυαλό γενικώ. Από άλλο μυαλό. Βέβαια αυτό το μυαλό το άλλο δεν μπορεί να πιάσει το σκεπάρδι και να βάλει βιδά. Κάθε μυαλό είναι. Εντάξει, μπράβο, για να είμαστε εξηγημένοι. Ο καθένας έχει το είδος του που μπορεί και δουλεύει.